Πικι πικι πον, πικι πικι καμπον. Το βίντεο αυτό δημιουργήθηκε αφού το ανώνυμο boss, εγώ βασικά, του καναλιού αποφάσισε να απαγάγει τον Χρήστο, να τον χώσει σε μια παράγκα και να τον αναγκάσει να παρακολουθήσει κάποια βιντεάκια από το ελληνικό YouTube. Προσοχή, το βίντεο αυτό δεν έχει κανένα σκοπό να κοροϊδέψει, να μειώσει, να σκοφαντήσει την ξερορθογραφία, μπλα μπλα μπλα. Εννοείται ότι θαυμάζουμε όλους τους δημιουργούς και ότι είμαστε άσπροι. Πέταξα σας πει και τον ίδιο σας πρόταρη. Κάντε subscribe σε όλους. Μην είστε εγωιστές, μπλα μπλα μπλα. Ελπίζω να μην έχουμε κανένα πρόβλημα με το. Γεια σε όλους. Το Καμόν επέστρεψε με ένα βίντεο, μάλλον με το πρώτο του βίντεο αντιδράσεων. Που η κάμερά μας αποφάσισε να μας στείλει κάποια βίντεο από το YouTube που έχουν από κάποια παραξενιά και να την σχολιάσουμε ή απλά να δείτε αντιδράσεις. Με αυτό το βίντεο δεν θέλουμε να προσβάλλουμε κανέναν και απλά έχει κωμικό χαρακτήρα. Το πρώτο βίντεο λοιπόν για σήμερα είναι από μια κινηματογραφική ομάδα που λέγεται Creativity και η ταινία λέγεται Το κορίτσι του θρύλου, The Legends Girl. Για να δούμε. Είσαι σίγουρη πως αυτό είναι το σωστό μονοπάτι? Ναι, σου λέω, θα φτάσουμε 20 λεπτά πιο νωρίς στο σπίτι σου από εδώ. Και εσύ γιατί ανησυχείς τόσο? Από την ώρα που σου είπα να έρθουμε από εδώ, όλο γκρινιάζεις. Ναι, αλλά Τι? υπάρχει ένα θρύλο σχετικά με αυτό το μονοπάτι. Πες μου ότι εσύ πιστεύεις σε αυτά. Αφού με ξέρεις, όταν βλέπω μαύρη γάτα μου σηκώνει την τρίχα. Και ποιος είναι αυτός ο θρύλος τέλος πάντων? Όταν εδώ πέρα είχαμε εμφύλιο πόλεμο, μια κοπέλα είχε συμπαθήσει τους αντάρτες και τους πήγαινε φαγητό. Και κάθε φορά περνούσα από Γιατί μιλάνε λες και τα διαβάζουν εκείνη την ώρα από το σενάριο. Περιμένανε πίσω από κάτι δέντρα. Την κυνήγησαν και την έπιασαν. Την πέταξαν στο έδαφος, την βιάσανε, της κόψαν το στήθος και τη σκοτώσαν. Μην τα ακούς εσύ αυτά. Για κάτι βίντεο σε θέλουμε Από μόνο. αυτό το μονοπάτι εμφανίζονταν το φάντασμα και τρομοκρατούσε. Άμα. Πολλά θρύλα έχεις δει και μάλλον δεν σου έχει κάνει καλό. Αυτό Δύσπιστοι οι πώς φίλοι. γίνεται? Φαντάσματα δεν υπάρχουν. Α. Αμάν. Υπάρχουνε. Τι είναι αυτό? Τι... Τι έλεγες? Δεν θυμάμαι. Παιδιά, φάντασμα, παιδιά. Ο Χριστός και η Παναγία. Ελληνικό θρίλερ είναι αυτό. Τι είναι? Κοιτάξτε. Καλό είναι. Α, τελείωσε. Θωμάς Δουκινίτσας, σκηνοθεσία, μπράβο Θωμά. Βασισμένο σε θρύλο της Παναγίας Θάσου, τον οποίο κατέγραψαν παιδιά της ομάδας που ερευνά θρύλους του νησιού. Κοιτάξτε, μάλιστα, η ταινία δεν ήταν κακή. Καλό ήτανε. Απλά παίζανε λίγο χάλια. Το δεύτερο πράγμα που θα σχολιάσουμε είναι ένα που λέγεται, έχει θέμα τη μουσική και λέγεται «Τι μαλάκας ήμουν». Τι μαλάκας ήμουν. Τι μαλάκας ήσουν. Αγάπη μου σε γύρευα, σε βγήκε σε φεγγάρι. Σαν μουλάρι εικόνα του έρωτα τα βάρη. Μα με εγκατέλειψες και πήγες με έναν άλλο. Γιατί κοιτούσες τα μικρά κι εγώ είχα μεγάλο. Μεγάλο τέρμι στην καρδιά και πήγα να στο δείξω. Τη φλόγα που έχω μέσα μου, για πες μου πως να σβήσω. Εγώ τρελή σ' αγάπη, σαν και εσύ με απαρνιέσαι. Και στο καβούρι μια βράδια σε βρήκα να φυγέσαι. Όχι ρε παιδιά, αν είναι δυναμό. Αυτή πέρασε το οργάνο για φέτα του σαμό. Αφήστε τα λαλαντικά και πιάστε το κασέρι. Αυτή κατέχει το οργάνο σαν να ήταν μπεγλέρι. Ο Χριστός και η Παναγία, παιδιά. Μαλάκας ήμουν.
ήσουνα κι εσύ μουνί. Όχι ρε φίλε. Η κόρη του απιστία. Για αγάπη όταν σου μίλησα, για γάμο όταν είπα, με ρώτησες όχι να μου κάνεις μία πίτα. Μία πίτα. Το μόνο κρεβάτι σου έχουν περάσει όλοι. Μαλάκα. Δεν ξέρω, το βλέπετε. Τι βίντεο κλιπ είναι αυτό παιδιά? Ακατάλληλη για μάνα. Α, Όχι ρε παιδιά, αν είναι δύναμο. Αυτή πέρασε το όργανο για πέτα του σαμό. μαλάκα τι λέει? Ακούστε στίχη. Δεν λέει. Και μετά τη βρίσκει αυτή η μαλάκα σε μοναλά. Ήσουνα κι εσύ. Κοιτά, εμένα μου αρέσει παιδιά. Με κάνει και γελάω, εντάξει. Μουνί. Έχει στίχους. Δεν έχει στίχους βασικά. Την ευαίσθητη καρδιά σου. Τι είναι αυτός, τους ξέρει ποιος είναι, ποιος το τραγουδάει? Αν δεν λέει καν ποιος το τραγουδάει παιδιά. 1.521.307 προβολές. Το είπαμε αυτό και το καταλάβαμε όλοι πόσο μαλάκας ήσουν όμως. Δύσκολη στίχη γενικά για να τους μάθεις. Ρε παιδί μου, ήσουνα κι εσύ, ήσουνα κι εσύ μαλάκας, ήτανε κι αυτή ότι ήτανε, ευχαριστούμε. Γεια σας. Α, πάει. Μουσική Νίκος Ξίδης. Πάει και αυτό το τραγούδι, να δούμε λίγα σχόλια από τον κόσμο. Τι μαλάκας ήμουν, του άρεσε αυτό νου, χαχακλέον. Ακριβώς έτσι ήταν η δική μου ιστορία, για πολύ μαλάκας ήμουν. Για τη Μαρία ρε γαμότο. Για τη Μαρία ρε γαμότο. Μαλάκας ήσουν που έχασες το θεσπέσιο της κόλλου. Γαμάτο λέει ο άλλος, γαμάτο. Ακούστε σχόλιο τώρα σε αυτό το τραγούδι. Ακούει ποιοτική μουσική. 164 μαλάκες είστε που κάνατε dislike. Οπ. Έκανα και εγώ dislike. Ό,τι του είπε. Πού είσαι ρε κοπελιά. Το επόμενο που θα σχολιάσουμε είναι ένας κωμικός ή κάτι τέτοιο. Τι σου έχω να προλάβω πριν? Περίμενε. Και λέγεται το βίντεο 3 παιχνίδια για το μυαλό σου. Για να δούμε. Στην μπαταρία σου έχω 3 παιχνιδάκια. Το ποντίκι έπεσε. Χαζό, τελείωσε αυτό το παιδί. Αυτό σαν συμμορφικός τύπος όπως εγώ και έχουν ως εξής. Το πρώτο είναι όταν είσαι στον δρόμο, βγάλε τα ακουστικά, βγάλε τη μουσική και τον άπειρο κόσμο που βλέπεις και περνάει αδιάφορος, σαν αντικείμενα περνάνε και χορεύουν σε μαγειρές κτλ. Και άσε κλείδωνε σε πρόσωπα, κλείδωνε στον καθένα λιγάκι και σκέψου τι μπορεί να σκέφτεται. Βάζε το ένα συννεφάκι στο μυαλό απάνω και λες, αυτή η γυναίκα μόλις έφυγε από την οικογένειά της και η κόρη της ήθελε να πάρει αυτοκίνητο και ανησυχούσε. Αυτό το παιδί τώρα πάει να παίξει πεντόβολα. Αυτή η γριά πονάνε τα πόδια της αυτή τη στιγμή. Αυτός που κοιτάνε ψυχασθενείς. Συναισθηματική ταύτιση και μπορείς να φτιάξεις σενάριο και μπορείς τέλος πάντων αυτό το κάνω κάποιο. Κλείδωνε σε αγνώστους και φόρτωνε τους σενάριο. Το πρώτο. Βάζεις πίσω τα ακουστικά, Ναι. βάζεις τη μουσική που σου αρέσει. Ναι. Και με τα μάτια σου φτιάχνεις live ένα βίντεο κλιπ στο οποίο πρωταγωνιστεί η κίνηση των ματιών σου και φυσικά. Όχι ρε φίλε, τι λέει αυτός? Προσπαθείς λίγο το μυαλό σου αυτό με το θέσεις. Φτιάχνε live βίντεο κλιπ με το περιβάλλον σου. Και όταν δεν υπάρχει πολλή δραστηριότητα που είναι στα μάτια. Βίντεο κλιπ φτιάχνω εγώ κυρίως με μένα όταν προχωράω στον δρόμο, παιδιά, και είμαι μόνος μου και ακούω μουσική. Νιώθω ότι είμαι, ξέρετε. Στο ρυθμό της μουσικής. Αλλά να φτιάχνω τώρα. Πάρα πολύ, το κάνω συχνά και έχει πάρα πολύ. Φαίνεται. Να τα αποτελέσματα. Βλάκα που θα το κάνουμε κι εμείς. Είναι κάτι πιο δραστικό. Γουλώνει και τα μάτια. Το τρίτο είναι κάτι πιο δραστικό. Σε μια φάση βαρεμάρας, κατάθλιψης,
και αδράνειας. Μάλιστα. Ίσως να σε βοηθήσει, και δεν το λέω αυτό, το λέω ένα βιβλίο που διάβασα. Μπορείς να αλλάζεις θέση, στάση και διαδρομή στις καθημερινές σου συνήθειες. Για παράδειγμα, αν κοιμάσαι στη δεξιά πλευρά ενός διπλού κρεβατιού, τρέχει να κοιμηθείς στα αριστερή. Αλλαγάρα, μιλάμε. Πήγαινε το κομμωτήριο στην άλλη μεριά και κοιμήσου ανάποδα. Άλλαζε τις στάνταρ θέσεις και διαδρομές της καθημερινότητάς σου, παιδιά. Τι εννοεί τώρα αυτός? Κοιμάσαι δεξιά στο κρεβάτι, στο διπλό κρεβάτι. Από σήμερα θα κοιμάσαι στην αριστερή μεριά. Έτσι, για να κάνεις μια αλλαγή στην καθημερινότητά σου. Αλλά θα πάρεις και το κομοδίνο μαζί στην αριστερή μεριά. Δεν θα είναι το κομοδίνο στη δεξιά, το άφησες εκεί και πήγες μόνος σου να κοιμηθείς στην άλλη μεριά. Ναι, όπου πας εσύ θα είναι και το κομοδίνο. Πάντα τρως εκεί, τρώει αλλού. Κάνε διαδρομές που κάνεις κάθε μέρα από λίγο διαφορετικό δρόμο. Αυτά τα πράγματα ναι. μας ξεκινάνε λίγο έτσι από τη ρουτίνα μας και μας κάνουν πιο χαρούμενους. Αυτό μας κάνουνε πιο χαρούμενους. Ναι, φίλε μου, ναι. Κάθε μέρα. Κοίτα, έχει ωραίο background τουλάχιστον, έχει ένα άσπρο τοίχο. Εμείς από ό,τι βλέπετε, επειδή είναι αρχή του καναλιού μας, δεν έχουμε αυτή τη δυνατότητα. Τη συναισθηματική ταύτιση το σκεφτόμουν εδώ και χρόνια, ας πούμε, και είναι ενδιαφέρον. Αυτό μας είπε σήμερα, τα σκεφτόταν εδώ και χρόνια. Μάλιστα. Και οπότε αυτά. Μάλιστα. Σκάσε! Ευχαριστώ. Λοιπόν, γι' αυτό δεν έχω να πω κάτι. Το βίντεο. Και μιλάει και μιλάει και μιλάει και μιλάει και μιλάει και μιλάει. Από ζωής και σκέψεις μου, δεν ξέρω, έτσι νιώθω. Με το βίντεο κλιπ, για να πω την αλήθεια, παιδιά, το έχω κάνει και εγώ πολλές φορές. Βασικά, εντάξει, να σου πω, ο καθένας με τα ψυχολογικά του, παιδιά. Τι βρίσκουμε να κάνουμε βίντεο κλιπ live με το περιβάλλον μας όταν προχωράμε στον δρόμο? Θα κάνουμε βίντεο κλιπ. Γιατί να μην κάνουμε? Και ξαναμιλάει και μιλάει και μιλάει. Ούτε γάτα, ούτε ζημιά. Μπράβο, φίλε μου, και εσένα για το βίντεο σου. Τι να σου πω, συνέχισε έτσι να ανέβουν και οι προβολές σου. Πάμε να πάμε. Πού πάω εγώ έτσι με αυτή τη φράση? Φυσικά δεν πας, έχεις πολλά επεισόδια. Ελληνικό gaming το επόμενο, και είναι παιχνίδι ελληνικό που λέγεται «Θες να γίνεις κυνηγός». Να γίνεις κυνηγός! Θες! Και πάσω έτσι με τα ντράψου. Σε slow motion. Σε slow motion. Τι βλέπω. Πάτσα να παίξουμε το story. Duck Commander. Βασικά πρέπει να του δώσει μια ευκαιρία το παιχνιδιού. Έχει τις στιγμές του, δηλαδή τώρα είναι πολύ όμορφο. Όμορφο, έτσι ειρηνικό. Παιδιά, γιατί κράζετε τα ελληνικά παιχνίδια? Μ' αρέσει. Εντάξει. Δείτε πόσο ώρες πάθεις. Δείτε πόση μία προσπαθεί να αυτοκτονήσει. Πόση μία προσπαθεί να αυτοκτονήσει. Έτσι λίγο, φεύγεις μετά, προχωράς. Πολύ ωραία, δες εδώ. Ο παίκτης προχωράει σαχεσμένος για κάποιο λόγο. Ωραία, πολύ ωραία. Το καλύτερο. Παιδιά, εγώ τι να πω τώρα? Συγχαρητήρια. Τώρα... Παιδιά, δεν θα το κράξω αυτό, γιατί θα σου πω κάτι. Το κράζουν άλλοι. Ελευθερία μου, αυτό που μου στείλες το βίντεο είναι από άλλα παιδιά που κάνουν ό,τι κάνω εγώ, απλά το έχουν κάνει. Να κράξω αυτούς που κράζουν αυτό το βίντεο? Οπότε πάμε στο επόμενο βίντεο, το οποίο είναι ένα ελληνικό cover τραγουδιού που λέγεται το τραγούδι Γκαντεμιά, Introducing Me Greek Version. Μάλιστα, από τις Φράουλες 22. Πάμε να δούμε. Ωραίο σπίτι έχουν άμα δείτε από πίσω. Η κοπέλα δίπλα το νιώθει, αυτή με τη θαραγάλη.
Παίζει καλή κιθάρα, παιδιά. Τους στίχους πρέπει να τους έχουν γράψει τα κορίτσια, οι φράουλες. Με πατάει ταξί. Γιατί δεν κοίταξε το δρόμο. Για να δούμε τα βίντεο. Γιατί είναι πολύ φυσιολογικό να τραβάς βίντεο και κάποιος από δίπλα να κάνει όλη την ώρα. Έβηξε το παιδί. Ονόματα, συνέχεια δεν σταματούσε. Έλεγα διάφορα. Και δεν θα μπεις και να σε προβληθεί. Ονόματα, έλεγα και έλεγα. Το ήξερα από την αρχή ότι αυτό το κοριτσάκι έχει πρόβλημα, παιδιά. Το ήξερα. Άντε πάλι απ' την αρχή. Άντε πάλι απ' την αρχή. Τι γελάτε, μωρέ. Δεν θα γελάσετε. Προσπάθεια 28η. Πάμε. Προσπάθεια 28η. Πάμε. Ο Αλιέξανδρος τραβάει βίντεο. Τι γελάς. Νευρίασε αυτή με την κιθάρα, παιδιά, συνεχίζει μόνη της, άρχισε το διάλογο, λέει. Να, μείνε μόνη της αυτή. 2, 3. Έτσι δεν ξεκινάει ούτε ο εθνικός ύμνος. Δείχνει δηλαδή. Φαντάζομαι να το τραγουδούσαμε και τώρα με δεν το λέει. Κάποιος να το απαντήσει. Μην το απαντάτε. Μην το απαντάτε, είπε ο Αλιέξανδρος. Ρε είστε χαζές. Δεν το σηκώνει, παιδιά, κανείς. Δεν το πιστεύω. Δεν τους θέλει, γιατί δεν το παρατάνε. Δεν σας θέλει. Προσεχώς, λέει. Α, προσεχώς και καλά έρχεται κι άλλο βίντεο. Παιδιά, αφού ταλαιπωρείστε για να κάνετε ένα βίντεο, γιατί να έρθει κι άλλο. Αυτό ήταν, παιδιά, η καντεμιά από τις φράουλες 22. Μπράβο, κορίτσια, για την προσπάθειά σας. Απλά άλλη φορά, πριν ξεκινήσετε το βίντεο, απενεργοποιήστε το τηλέφωνο και ο Αλιέξανδρος να κάνει λίγο πιο καλή δουλειά. Και έχουμε και ένα μπόνους από την Ελευθερία Κωστοπούλου που μου στείλε ένα μπόνους βίντεο για το κλείσιμο, το οποίο είναι, τι είναι αυτό το πράγμα. Τι είναι αυτό το πράγμα. Λέγεται Σ' και το έχει ανεβάσει το κανάλι Ninja Cake Assassin με 59.178 subscribers. Και όμως, παιδιά, το βίντεο σ' αρέσει, έχει 58.904 προβολές. Να δούμε τι είναι. Μανιτάρι, αλλά σ' αρέσει. Δες πως το κουνάω. Σ' αρέσει. Είσαι πολύ άρρωστο αρχίδι και να τη βλέπει. Είδατε τι είναι αυτό, καταλάβατε. Λοιπόν, Ελευθερία, όταν έρθεις από Πάτρα θα τα πούμε εμείς. Είσαι πολύ άρρωστο αρχίδι, λέει, και τα τη βλέπει. Παιδιά, αυτό ήταν το πρώτο βίντεο αντιδράσεων από το κανάλι μας Καμών. Είμαι ο Χρήστος Παράσχος. Το μοντάζ θα το κάνει φυσικά η Ελευθερία Κωστοπούλου, η οποία μας κατέστρεψε με αυτά τα βίντεο που μας έστειλε. Εγώ επιμένω πάντως, άμα προχωρήσετε στο δρόμο και φανταστείτε ένα βίντεο κλιπ με το περιβάλλον σας, θα σας φτιάξει η διάθεση. Ναι, κάντε το και θα δείτε. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο μας, το πρώτο βίντεο μας αντιδράσεων. Ελπίζουμε να έχουμε κι άλλο σύντομα, ή απλά ελπίζουμε να έρθει κάποια στιγμή η Ελευθερία Κωστοπούλου με την κάμερά της από την Πάτρα που σπουδάζει, να κάνουμε κανένα καλύτερο βίντεο, να βγούμε στην Αθήνα, να κάνουμε καμία ερώτηση στον κόσμο όπως συνηθίζουμε άλλωστε. Και περιμένετε νέο βίντεο από εμάς. Ευχαριστούμε πολύ. Κάντε μας ένα subscribe άμα θέλετε. Βρείτε μας και στο Facebook, έχουμε σελίδα Καμών λέγεται, κάντε like και εκεί. Περιμένουμε τις εγγραφές σας
Και ό,τι θέλετε θα μας στείλετε μήνυμα, παιδιά, ή με σχόλιο κάτω από το βίντεο εδώ πέρα, ή στο Facebook βρείτε τη σελίδα μας και στείλτε μας μήνυμα. Θέλουμε τις ιδέες σας για νέα βίντεο, θέλουμε να μας πείτε τι σας αρέσει και τι δεν σας αρέσει στο κανάλι μας. Επίσης έρχεται ταινία μικρού μήκους που λέγεται κάθε Παρασκευή. Το τρέιλερ είναι στο κανάλι μας, μπορείτε να πάτε να το δείτε. Ευχαριστούμε πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Τα λέμε σύντομα. Γεια σας! Αν κάνετε πολλά like θα τον κρατήσω πολλές μέρες εγκλωβισμένο και δεν θα σας πρίζει. Σκεφτείτε το, είναι καλή προσφορά. Πικι πικι πο, πικι πικι καμπον.